Γεια σας παιδιά, σήμερα από ό,τι καταλάβατε θα παίξουμε πάλι Brawl Stars. Σήμερα θα προσπαθήσω να πουσάρω τον Dynamite για να δούμε πώς θα πάει. Αλλά πρωτού ξεκινήσουμε, κάντε like και εγγραφή. Ό,τι το έκανα. Πάμε. Πάκεις να έρθει. Άντε. Αν το βάλω τώρα, δεν μπορώ να πάσω ξανά. Πάω να κάνω ένα βίντεο για να πουσάρω, όχι να την πουσάρω. Όχι. Τι είναι αυτά? Α, Teddy Bear. Έλα πουλάκι μου. Όχι ρε φίλε. Πάμε λίγο. Πάμε λίγο. Δεν πιστεύω. Αυτό που γίνεται δεν το πιστεύω. Ωραία. Ωραία, καλά ήταν αυτά. Δεν θα το βάλω, δεν υπάρχει περίπτωση να το βάλω. Ωραία, αλλά δεν αυτό. Εντάξει, κερδίσαμε τώρα. Πάμε να κάνουμε ένα ακόμα kill. Βα, δεν πειράζει. Πάμε δύο ακόμα μάχες. Το Shady πολύ ωραίος brawler. Ό,τι να είναι κάνει. Δεν ξέρει που δουλεύεις. Σου πρέπει. Δεν το πιστεύω. Shady πολύ σπασμένος είναι. Πρέπει να μπαφαριστεί. Ενερφάρει. Όχ, δεν μας βλέπω καλά. Με ένα ακόμα gadget. Πάμε. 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 Μπράβο ρε Μόρτις.
Δεν πρόκειται να χρησιμοποιήσει. Σούπερ, ωραία. Πήγαν από πάνω μου, δεν θα χρησιμοποιήσει σούπερ. Αλλά οκ. Το χάσαμε τώρα. Δεν πειράζει. Πάμε. Εντάξει, αυτό το gadget του που δεν είναι και το καλύτερο. Το καλύτερο είναι το άλλο που κάνει. Ωραία φίλε. Πρέπει να έχουμε Morty στο team μας. Αλλά δεν το βλέπω να έχουμε ποτέ. Πάμε να σπάσουμε και τα τείχη τους. Όχι! Κλάπε! Όχι. Δεν το πιστεύω αυτό που κάνει. Μ' αρέσει καν. Κάντε του κάτι. Πάρε. Δεν το πιστεύω. Καλά σου έρχεται ένα gadget. Ας εσύ. Πάμε. Έλα. Δεν μπήκε, δεν πειράζει. Μπήκε τώρα σε εμάς. Πού πας ρε στου? Δεν το πιστεύω. Δεν καταφέραμε στην τρίση μάχης να ανεβάσουμε τρόπο τον Dynamax. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα παιδιά. Ελπίζω να κάνετε like και εγγραφή. Αντίο σας.